Είναι ενεργειακός κόμβος, κόμβος μεταφορών και είναι μια περιοχή που συναντιέται η Ανατολή με τη Δύση. To je oblast koja ima značajan geostrateški strategijski položaj. Ona se nalazi, kažem, da postane centar prenosa, prevoza i oblast koja spaja istok sa zapadom. Είναι μια περιοχή που τα έχει όλα. Λιμάνι, ένα από τα μεγαλύτερα λιμάνια της χώρας, ένα πολύ σύγχρονο αεροδρόμιο, διεθνές αεροδρόμιο, έχει την Εγνατία Οδό, ένα κλειστό αυτοκινητόδρομο που ξεκινάει από την Αδριατική και βγαίνει στην Κωνσταντινούπολη, αλλά ταυτόχρονα έχει και τον άξονα 10-9 που ξεκινάει από την Αλεξανδρούπολη και φτάνει μέχρι το Ελσίνκι. Dakle, to je jedna oblast koja ima luku, što je jedno od najznačajnijih u zemlji. Savremeni aerodrom, put Egnatija koji ide pored Jadranskog mora, zatim saobraćajni koridor 10 i 9. Ταυτόχρονα είναι ενεργειακός κόμβος. Από την περιοχή περνάει ο αγωγός φυσικού αερίου που έρχεται από την Τουρκία και πάει προς Ιταλία και ένα μέρος από τη Θεσσαλονίκη βγαίνει προς Σκόπια, προς Αυστρία. Μέχρι και την Αυστρία. Αγωγός φυσικού αερίου. Αγωγός φυσικού αερίου. Istovremeno nalazi se gasovod koji ide od Turske do Italije, zatim jedan deo koji ide preko Skoplja pa sve do Austrije. Η περιοχή έχει, όπως είπα, τεράστια γεωστρατηγική σημασία. Γιατί είναι η μοναδική διέξοδος από τη Μαύρη Θάλασσα προς τη Μεσόγειο. Γιατί τα στενά, ο Βόσπορος πλέον είναι και χρονοβόρα και πολύ ακριβά και κορεσμένα. Znači, to je jedna oblast koja ima značajan geostrateški položaj i predstavlja izlaz od Crnog mora, do Crnog mora. Bosfor je, kao što znate, previše uzak i skup. Γι' αυτό και επιλέγεται κύρια από τη Ρωσία, αλλά και από τις χώρες της Μαύρης Θάλασσας, σαν πύλη εισόδου και εξόδου των χωρών της Μαύρης Θάλασσας προς τη Μεσόγειο. Zato to i predstavlja, zbog toga to predstavlja i glavni ulaz i izlaz zemljama Crnomorske regije ka Sredozemlju. Ταυτόχρονα υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για αιωλικά πάρκα, που στην οροσειρά αυτή, που υπάρχει μια πολύ σημαντική οροσειρά με αιωλικά πάρκα, φωτοβολταϊκά, γεωθερμικά πεδία. Istovremeno je jako bogata oblast Γεωθερμία. sa lekovitim svojstvima. Και δεν είναι τυχαίο ότι επιλέχθηκε από τον όμιλο Πιτάτσι να οδηγηθούν επιχειρηματίες από όλο τον κόσμο σε αυτή την περιοχή. Γιατί ακριβώς τα έχει όλα. I upravo zbog toga nije mi čudo, zato što je baš ono izabrano da bude vodeće mesto za izgradnju. Θέλω όμως να σας μιλήσω και λίγο για τον τουρισμό και τις ομορφιές αυτού του τόπου. Želim da vam pričam i o turizmu i